Βοήθα! Βοήθα, όχι βοήθα. Έλα, προχωράει, κάτι κάνει, έλα. Ρώτες τον βράχο, ποιος του κάνει, μαζί του κάνει. Κρεμασμένος είναι, όσο βράχο. Ίσκασε ρώτες του βοήθα. Άλλο ένα να μπει μπροστά, ρε. Είναι βαρκωμένο μέσα. Φέρει και μπροστά, εκεί. Θα φύγει από εκεί, θα γλιστρήσει. Δεν μπορεί να το κάνει. Να μπει άλλο ένα. Άμα μπει άλλο ένα. Όπα βρε. Αυτό, εκεί. Πιο πάνω. Μπράβο, εκεί. Μια ρισέ το μια να κάτσει και λίγο. Μόνη έξοδος είναι να βγάλει πίσω. Άλλο δεν, δηλαδή αν δεν μπορέσει να το βγάλει τώρα, θα βγάλει πίσω. Δεν υπάρχει άλλο. Δεν υπάρχει κανένα πίσω. Τι να πάει. Θα πατήσει πάνω στο βράχο. Το χειρότερο μάκι, το χειρότερο θέση. Ξέρεις που έγινε στην αρχή όταν ξεκίνησε καλά, όταν σε πήρε, εκεί άμα το έχουν στείλει θα μου πει. Μπορεί να το δείτε. Δεν κουνιέται καθόλου. Πώς το ορίζει.